Γιατί μπορεί να μπερδευτείς. Έτσι λίγο χαζός. Και το άλλο. Καλώς ήρθατε στο 29ο επεισόδιο Χάρης Ράμασβερς. Βρίσκομαι εδώ πέρα με τον συνφιλάνθρωπό μου, Το Γιάννη. Σκολώδης Ανδρέας, και την καλεσμένη μας. Ανατολή Παρασχάκη. Χάρηκαμε, Ανατολή, που σου έχω εδώ πέρα. Ανατολή, γνωρίζω ότι είσαι ακόλουθος του podcast και ενώ ότι έχεις παρακολουθήσει το επεισόδιο. Και θέλαμε να. Ήθελα εκ μέρους του podcast να προωθήσω και μια απολογία προς τους χημικούς. Στο επεισόδιο. Δεν θυμάμαι ποιο ήταν. Με την συμμαθήτρια της Ματίνας. Ναι, της Λέξης που είχαν κάνει το πάρτι. Ναι, γιατί άντρας είναι χημικός και είπαμε. Όχι, εκείνη ήταν χημικός. Εκείνη ήταν χημικός. Η αχώνευτη συμμαθήτρια. Ναι, είπαμε ότι η χημική είναι lame. Και είσαι χημικός, άρα δεν θέλω να. Πεθάνω. Άρα ναι, η χημική είναι όχι κακή. Εκ μέρους όλων των. Χημικών. Όσο την πρόσεχε. Δέχομαι την απολογία σας. Ποια είναι η σχέση με τη Σένα, Ανατολή? Θα πω κάτι πάρα πολύ πρωτότυπο. Ήταν μια τριάδα κάθε μεσημέρι που έπαιζε στον Αντένα. Ξεκινούσε από το άκρο οικογενειακών, περνούσε στο Κωνσταντίνου και Ελένης και τελείωνε με καφέ της Χαράς. Οπότε αυτό ήταν το μεσημέρι μου κάθε μέρα όταν γυρνούσα από το σχολείο. Και έτσι μοιήθηκα στη σειρά. Είπε σχολείο όμως. Και φαντάζομαι εσύ έχεις απολυτήριο λυκείου. Εγώ έχω απολυτήριο λυκείου, ναι. Κι εγώ τυχαίνει να έχω απολυτήριο λυκείου. Και εγώ, και έχω ακούσει ότι 1 στους 4 δεν έχει απολυτήριο λυκείου. Λοιπόν, θες να μας πεις για την διαπραγματεύεται το επεισόδιο? Ναι, το επεισόδιο διαπραγματεύεται. Ξεκινάει το επεισόδιο πολύ όμορφα, βλέποντας ένα μαθητή του Κωνσταντίνου, τον αναγνώστου, να κάθεται στο σαλόνι και να περιμένει. Η Ελένη γυρνάει στο σπίτι, το βλέπει, του λέει: Τι κάνεις βλαμμένο, ξέρω. Τι φάση, και λέει: Η γιαγιά μου ήρθε να επισκεφθεί τον καθηγητή. Είχαμε τους άλλους δύο, με τη γιαγιά μου ήθελε να δει τον κύριο καθηγητή. Θα τον παρακαλέσει να σε περάσει. Ποιος σου πω είναι η γιαγιά του στον καθηγητή. Εάν δεν αξίζει να περάσει το μάτι. Και τέλος πάντων μιλάει η γιαγιά του αναγνώστου, η κυρία Αναγνώστου, μαζί με τον κύριο Κωνσταντίνο, τον κύριο Κατελικίνα. Και σε μια φάση όταν βγαίνει η κυρία Αναγνώστου έξω από το δωμάτιο, βλέπει τη Βλαχάκη. Και φωνάζει: Βλαχάκη. Και αυτή κάνει παρούσα ή. Να σας στήσω, η γιαγιά μου, η Ελένη Βλαχάκη, παρούσα! Αμά. Ναι. Και ξεκινάει ένα μικρό ντύσι το ένα άτομο στο άλλο, η Βλαχάκη να τη λέει στρίγκλα, η Αναγνώστου να λέει δεν έχει πάρει το πολιτήριο. Ο Κωνσταντίνος μόλις το ακούει αυτό του φάνηκε πολύ φάνη και ήθελε να μοιραστεί αυτό το γεγονός με όλους και να λέει Μάρθο, ξέρεις γιατί ήρθα εδώ, για να σου πω ότι... Ναι. Και να το λέει από εδώ, να το λέει από εκεί, η Ελένη να τα παίρνει, να την κοροϊδεύουν αρκετά άτομα. Μέχρι που σε μια φάση στον μπαρ είπαν στον Κωνσταντίνο, νομίζω ότι το παραέκανες. Και εκεί πέρα ο Κωνσταντίνος πήγε τη ζήτησε συγγνώμη και η Ελένη του είπε, ξέρεις τι, θα δώσω για το απολυτήριο. Μεταξύ η Πέγγι προετοιμάζεται να παίξει θέατρο. Θέλει να παίξει την Αντιγόνη, οπότε θέλει να μάθει αρχαία ελληνικά. Οπότε όταν ο Κωνσταντίνος λέει στην Ελένη ναι, θα σου κάνω μαθήματα, έρχεται και η Πέγγι για τον λόγο ότι θέλει να μάθει αρχαία ελληνικά για να πάρει το ρόλο. Έρχεται και η Ματίνα για το ρόλο ότι είναι αχώνευτη και θέλει να την πέσει τον Κωνσταντίνο. Έρχεται ο Μάνθος γιατί είχε μια δυσάρεστη στιγμή στο σπίτι του όπου δεν κατάφερε να κρύψει ένα σουτιέν. Και γίνεται μια πολύ όμορφη τάξη, κάνουν μαθήματα και στο τέλος καταλήγει η Ελένη να δίνει όντως εξετάσεις. Γιατί έλειπε ο Νικόλας από αυτή την τάξη. Ναι, φίλε, γιατί έλειπε ο Νικόλας. Δεν θα μπορούσε ο Νικόλας να πει μαθαίνω αρχαία ελληνικά για να την πέσει σε μια γκόμενα. Ναι, μια φιλόλογο. Ναι. Θα μπορούσε, ναι. Λέγαμε ότι θα μπορούσε ο Νικόλας να πει ότι θέλει να την πέσει κάποιο φιλόλογο και ότι θα θέλει να μάθει. Ναι, θα μπορούσε να το βάλουν έτσι. Αρχίζει αυτόν τον λόγο, ναι. Ναι, θα ήταν μια. Αλλά για ακόμη μια φορά τον άφησαν εκτός. Ναι. Πλέον.
Έχουμε φτάσει στα 21 επεισόδια, κοντά 30. Ναι. Και έχω αρχίσει να νιώθω ότι ο Νικόλος είναι πιο αδικημένος χαρακτήρας, γιατί είναι στους main χαρακτήρες. Ναι, είναι και στο opening. Αλλά είναι ο πιο στην άκρη. Ναι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κιόλας επεισόδιο που είναι του Νικόλα. Που τον Μπίπλον, ας πούμε, ασχολείται με τον Νικόλα. Ναι. Όχι πάρα. Προς το παρόν όχι. Μπορεί, αλλά είναι πολύ λιγότερα από ότι, ας πούμε, να αφορά τη Ματίνα. Υπάρχουν επεισόδια που αφορά τη Ματίνα. Είναι ένα επεισόδιο που αφορά τη Ματίνα και τον Νικόλα. Ναι, αλλά η Ματίνα είχε και αυτή παραπάνω επεισόδια. Πόσο χρόνο είχε η Ματίνα. Για να το συζητήσουμε, είχε πρωταγωνιστικό ρόλο στην ουσία σε όλο το Μουχαμπέτ. Για αναγνώστου. Πριν θέλω να κάνω μια πορεία για αρχή. Ναι. Ποιος λογικός άνθρωπος, από πότε η γιαγιά κάποιου πηγαίνει στο πανεπιστήμιο να μιλήσει με τον καθηγητή? Αυτή την απορία την είχα εγώ. Γιατί λέει ο κατακρουσινός ότι συνήθως έρχονται, ξέρω εγώ, με λάδια, με σχέσια το ένα το άλλο. Ναι. Για να με καλοπιάσουν. Να μην τον περάσετε καθόλου. Καταπλήσετε τα μάλα, κυρία Αναγνώστου. Συνήθως οι συγγενείς των ψυχεύκολων φοιτητών μου, ένας εκ των οποίων την χάνει και ο εγγονός σας, έρχονται εδώ και με καλοπιάνουν με πίτες, γλυκά, τενεκέδες λάδι. Κεφάλια τυριών, τα λεγόμενα δεσκέσια. Γνωρίζω, κυρία Κατακουζινέ, διότι συγχάρω συνταξιούχος εκπαιδευτικός. Είναι χριστιανό. Κυρία Αναγνώστου. Εφόσον αυτή δεν ήθελε να τον καλοπιάσει και δεν είχε κάτι να του πάει. Τι λόγο είχε να πάει να του πει, ξέρω εγώ, κόψε τον εγγονό μου? Ναι. Κοίτα, η γιαγιά μου ήταν δασκάλα και θυμάμαι ότι ήθελε να έρχεται να πει στις δασκάλες μου όταν ήμουν δημοτικό ότι μπράβο σας, πολύ καλή δουλειά κάνετε. Συγχαρητήρια. Ναι, το έκανε. Ωραία. Τότε νομίζω ότι είναι οι γιαγιάδες θύμοι αυτό. Ναι. Ίσως να είναι ότι άμα... Η συνάδελφος. Ναι. Επίσης, κάτι άλλο που μου φάνηκε περίεργο. Δεν είπε ότι ήταν καθηγητής σε Λύκειο. Ναι. Οκ. Γιατί όταν είπε συνάδελφοι είμαστε. Εννοούσε ότι ξέρω εγώ έχω τελειώσει και δύο φιλοσοφικοί. Με την ευρεία έννοια συνάδελφοι. Οκ. Φιλολογία, ναι. Ναι. Δέχονται εντύπωση ότι ο Κωνσταντίνος δεν ξέρει το φιλοσοφία. Έξω από αρχαίους Έλληνες, ίσως, φιλόσοφους. Λοιπόν, αλλά η κυρία Αναγνώστη ήταν από τα γνωστά διλήμματα καθηγητές. Όπως ο Κωνσταντίνος ήταν χάρη καθηγητής να είχες, νομίζω και η Αναγνώστη ήταν από τις πολύ σπαστικές καθηγητρίες. Δεν σου θύμισε η συμπεριφορά της κατευθείαν μια καθηγήτρια από το γυμνάσιο Λύκειο? Δικιά μου ή... Ναι. Δεν αναφέρεις κάτι που ξέρεις. Όχι. Και σε μένα έγινε. Ναι, υπήρχαν τέτοια. Είναι πολύ στάνταρ. Οι αχώνευτες, ναι. Και μας και λένε κατευθείαν μας τον ίδιο, λέει, δεν σας πας κανείς στο ξύλο, ξέρω εγώ. Τι έκανες τη σκέρα, πώς ζεις ακόμα. Τόσο αχώνευτη που είσαι. Μπράβο, Ευαγγελία Αναγνώστου, το θυμήθηκα. Δεν μου λέτε εσάς ακόμα, καμία μαθήτρια δεν σας έχει δείρει? Αυτή όμως το είπε ότι έκανε η Ελένη, δεν ξέρω τότε. Η Ελένη πρέπει να ήταν είναι κάπου 30, μπορεί το 70 να μην είχαν ακόμα διαχωριστεί σχολεία, να είχαν γίνει μειχτά σχολεία. Αλλά η Ελένη πήγε σε Θηλαίον σχολείο. Δεν είπα ότι πήγαινε στη Θηλαίον, είπα απλά ότι είχε πολλές μαθήτριες που ήταν σαν την Ελένη και... Μα το είπε πριν, όχι την Ελένη. Είπε κάτι ότι τόσες κορασίδες έχουν περάσει από μένα. Νομίζω ότι δεν το έλεγε συγκεκριμένα επειδή ήταν Θηλαίον, το είπε σε φάση... Δεν ξέρω καν αν υπήρχαν. Υπήρχαν πολύ πιο παλιά. Υπήρχαν, ναι, κάποια, απλά είχαν ξεκινήσει να υπάρχουν και τα ανοιχτά. Η κατάργηση σχολείων Θηλαίων έγινε από το 1970 έως το 1982, άρα είναι διόλου απίθανο η Ελένη να φοιτήσει σε σχολείο Θηλαίων. Δεν ξέρω. Ναι, δεν ξέρω, ούτε εγώ. Γιατί είναι και λίγο μεγαλύτερη από άτομα που ξέρω εκείνης της περίοδου. Την όσα τους. Μπορεί παλιότερα, μπορεί πριν την Ελένη να ήταν σε Θηλαίον. Ναι. Ναι, μπορεί αυτό, μπορεί να εννοεί αυτό, ναι. Μπορεί να ξεκινήσει την καριέρα της έτσι, τον grind. Αλλά μάλλον, ας πούμε, Ματίνα είχε ποδιά. Και μάλλον φορούσε ποδιά στο σχολείο. Ναι, μέχρι το 80. Ναι, περίμενε όμως. Αν δεν μπορεί να... Ποδιά και τέτοια, νομίζω και οι γονείς μου έχουν αναφέρει ότι ήταν στο δημοτικό, νομίζω. Ναι. Μέχρι το 82 φορούσαν ποδιά, νομίζω. Ναι. Σε όλες τις τάξεις, όχι μόνο στο δημοτικό. Ίσως αυτό μας προσδιορίζει το πόσο μπορεί να είναι η Ελένη επίσης. Το ότι φορούσε ποδιά. Ναι. Όχι, ακριβώς. Αν ήταν μέχρι το 82. Και άμα πήγαινε σχολείο το 82 και σειρά γυρίστηκε το 90. Ναι, και αν φορούσε ποδιά το 82, ναι. Μπορεί να είναι μάθει 17 χρόνια πάνω από αυτό, πρέπει να είναι τουλάχιστον 35. Ναι, αν είναι 35, ξέρω εγώ, την πρόλαβε την ποδιά μέχρι την τρίτη ηλικία. Ναι. Σχεδόν. Μισό. Άρα στο ελάχιστο 32
στο Alexa ήταν 32 και σταμάτησε το 35. Άμα την πρόλαβε, είναι μεγαλύτερη. Ναι. Άμα οι ποδιές σταμάτησαν το 1982, ναι. μπορεί να είναι 20 χρονών. Όχι, τι είναι 97. Δεν πρόλαβα να πάει στο sorry. Ναι, 20 χρόνια. Ναι, και ήταν ήδη 17 στο σχολείο. Γιατί? Δεν πήγε 0 χρονών στο σχολείο. Όχι, μισό. Εκεί πέρα που κόλλησε ήταν ότι. Μπορεί να είναι δημοτικό, ξέρω εγώ. Ότι μπορεί να είναι δημοτικό, ναι. Αλλά έχεις δίκιο. Πάντως αν η Ελένη είναι 35άρα, τις πρόλαβα μέχρι το Λύκειο τις ποδιές. Ναι. Τέλος πάντων. Ενδιαφέρον στοιχείο. Γιατί είναι μεγάλο point το να προσδιορίσουμε πόσο χρονών είναι η Ελένη. Ναι, είναι πολύ σημαντικό για εμάς. Έχω αντάξει όλοι ευαίσθητα αυτά. Λοιπόν, μάθαμε ότι η Ελένη δεν έχει πάρει πολιτήριο. Very funny, very fresh. Και κάτι που φάνηκε ενδιαφέρον ήταν μόνο άτομα που τους φάνηκε αστείο το γεγονός ότι η Ελένη δεν έχει πολιτήριο. Δηλαδή ο Κωνσταντίνος και η Ματίνα. Είναι τα άτομα που είναι οι πιο κολλημένοι με το γεγονός ότι έχουν καλή μόρφωση. Ναι. Αμέσως υποψιάζεται ότι δεν έχει τελειώσει το Λύκειο. Ποιος δεν έχει τελειώσει το Λύκειο? Μωρή κατά κουζίνα αυτό είναι που σε τάφος. Πώς σου μωρή? Τάφος, αλλά άγγελος Κυρίου μετακίνησε την ταφόπλακα. Δεν έχεις πάρει πολιτήριο. Καλά κάνεις και το κρύβεις. Ρε στείλ τον σκηνά θα γεύσει να μαθευτεί. Πού να μαθευτεί ρε Ματίνα, πού να μαθευτεί? 4 άτομα το ξέρω το Νικόλη. Εγώ πάντως στη γειτονιά δεν θα πω τίποτα. Ούτε στο μανάβι που θα πάω μετά, ούτε στο μανάβι που θα πάω μετά. Και από το πούτο δεν είχα σκοπό να περάσω έτσι πως ήρθαν τα πράγματα. Να πάω, Τι καλή φίλη. Είναι σπασικλάρι. Ειδικά η Ματίνα, θέλω να δω. Ναι, δεν θα πάω, δεν θα το πω ούτε στο μανάδι θα πάω, Ναι. ούτε στο μπακάλι θα πάω, ούτε στο φούρνο. Και στο χασάπι θα πήγαινα, αλλά τώρα θα πάω. Πες το λέει και στην τοπική εφημερίδα του Μορουσίου. Κάτι που έχουμε αναφέρει ότι η Ματίνα κάθε φορά που βλέπει μια ανασφάλεια της Ελένης τη χτυπάει. Ναι. Ναι, για να γίνει καλύτερα. Ναι, αυτό το είδαμε πάρα πολύ ωραία σε αυτό το επεισόδιο. Αφού σίγουρα τη λέει σε έναν βαθμό για αυτό που νιώθει η ίδια ανασφαλής, αλλά λέει άρα πρέπει να νιώθει και αυτή άσχημα για αυτά που θα έχω εγώ πάνω από αυτήν. Ναι, τέλος πάντων. Και η Ματίνα ήταν το φλωράκι. Όταν πάνε στο μπαρ να συζητήσουν για το τι λένε δεν έχει το πολιτήριο. Για κάποιο λόγο αυτό ήταν ένα πολύ περίεργο σκηνοθετικό. Μπόρεσαν όλοι να μιλάνε μαζί στο μπαρ, να λένε ατάκες ταυτόχρονα. Μου βάλει πολύ χαζό, χωρίς λόγο. Να λέει Ελένη δεν έχω πολιτήριο λυκείου. Δεν έχεις απολυτήριο λυκείου. Άντε ρε να χαθείτε, δεν τρέπεστε. Πάτε να με κομπλεξάρετε δηλαδή επειδή δεν πήρε εκείνο το. Δεν πήρες απολυτήριο λυκείου. Τι είναι αυτή η μαθητική, τι κάνουμε. Και όμως τι και... Ναι. Αν ήμουν σε ένα μπαρ και ξέρω εγώ η σερβιτόρα και ο μπάρμαν φωνάζαν ότι η άλλη σερβιτόρα δεν έχει πολιτήριο λυκείου. Δεν θα με ένοιαζε και πολύ. Θα γελούσα λίγο, αλλά ναι, μέχρι εκεί. Θα γελούσε όπως Κωνσταντίνο. Θα γελούσα επειδή το φωνάζουν σε ένα μπαρ. Ξέρω εγώ. Θα λέγα πώς πήγε και η συζήτηση και γιατί τα αναφέρουμε τώρα. Καλά, νομίζω ότι όμως στο μπαρ και όλα να ακούσεις από κάποιο άτομο να λέει ότι δεν έχω πολιτήριο λυκείου είναι κάτι το οποίο. Ναι, οκ, ξέρω εγώ, είναι. Ναι, όχι, δεν θα το κρατήσω ξανά. Προφανώς δεν θα κρίνω το άτομο σαν άτομο γι' αυτό το λόγο, αλλά θα μου φανεί αστείο το ότι το άκουσα στον μπαρ. Αλλά ναι. Και γενικά η Ελένη ήταν έξαλλη για το γεγονός που την κοροϊδεύαν άτομα, νιώθει πολύ ενεργητικά. Μετά οι άλλοι δεν είχαν εντάξει, μας νοιάζει όντως τόσο πολύ, απλά τύπου μας φάνηκε αστείο. Μας φάνηκε περίεργο. Ναι. Και για να ηρεμήσει έκατσε να πιει ένα ποτάκι μαζί με 2 πελάτες. Μαζί του σκηνοθέτη, εννοώ τον πελάτη. Που τους είχε δει πριν. Ναι. Γύρισε και είδε κιόλας. Συγγνώμη ρε για πριν. Ναι. Άντε ρε παιδιά στην υγειά μας. Sorry ρε Σύπρη για το χέσιμο, Τώρα κούλαρε λίγο. Πριν παιδί μου φοβήθηκα, γυάλισε το μάτι της. Τζάμπα μου ρε φαγεφρίκη, ποιος ασχολείται με το αν η Ελένη πήρε απολυτήριο. Να σου πάω στο κεφάλι. Ναι. Πάει, έρχεται ο Κωνσταντίνος μετά τον Μάθο, τον οποίο τον έχει προειδεάσει για το όλο συμβάν. Ο Μάθος μόλις το είπε. Ο Μάθος ήταν ο πιο cool από όλους. Δηλαδή, μπαίνει ο Κωνσταντίνος στο σπίτι του, λέει: δεν θα πιστέψεις, έφυγα ξέρω εγώ από την τάδε αγρυπνία, γιατί δεν άντεχα να μην σου πω ότι η Ελένη δεν έχει απολυτήριο λυκείου. Και ο Μάθος ήταν σπάσει. Εντάξει, και. Δεν είναι πολύ αστείο. Ναι, το είπε πολύ normal. Σε φάση είναι κάτι που αυτά δεν είναι πράγματα να το ασχολιάζει. Γιατί σου φαίνεται κάτι ενδιαφέρον. Οκ, εντάξει. Ναι, όντως. Ξέρω εγώ, μπράβο στον Μάθο, τι να πω. Γνωστή γκαρσόνα που το είπαν. Έδωσε 3 φορές εξετάσεις και δεν το πήρε το πολιτήριο. Μάθημα που αστείο, όχι.
εδώ ακόμη και εσύ, ο πιο ηλίκιος. Ένας κουμάλα άνθρωπος. Ένα στάδιο πάνω από φυτό και κατάφερες να το πάρεις. Εξακολουθώ να μην βρίσκω αστεία αυτά που μου λες, Κωνσταντίνε. Όχι, επειδή μου πήγε την έξυπνη. Τι φας. Την επόμενη φορά που θα με πει κατά κουζίνα θα της πω πήγε κοριτσάκι μου να μάθεις το δαρήν και πάρεις άτιτος και ήγρονται παιδες 2 και μετά μου ομιλείς. Ναι, όντως δεν το περίμενα, η αλήθεια. Καλά, μετά πέτασε ένα σχόλιο τύπου Ελένη, και να μην είσαι πολιτήριο, είσαι φίνα. Ναι, μετά εκεί ξεκίνησε την κουβέντα. Με το που μπήκε στο πάρκο, Ελένη, εγώ δεν με νοιάζει που δεν είσαι πολιτήριο. Ναι. Δεν πετάχτηκε πάντως τίποτα να πει η Peggy, τύπου γιατί σχολιάζει την εμφάνιση της. Τι λες, ωραία. Δεν είναι τίποτα. Τίποτα. Ποια είναι η άποψη σου, Γιάννη, για την κατάσταση του Μάνθου σε αυτό το επεισόδιο, για το predicament που βρέθηκε? Θα πω ότι ήταν αρκετά funny και λίγο well deserved. Ναι. Όπου ο Μάνθος είχε τη Φιώνα στο σπίτι και ήθελε να τη διώξει μπαμ μπαμ, το οποίο δεν το κάνει σε όλα τα επεισόδια. Ναι. Οπότε μου φάνηκε λίγο περίεργο αυτή τη φορά που ήταν σε φάση άντε φύγε. Βγήκε εκτός προγράμματος. Μπορεί να έβαλε ή μπορεί να βάλει περισσότερες γκόμενες στο πρόγραμμα και να μην βγει. Έκαναν overlap μεταξύ της. Ναι, μπορεί να βγαίνει χρονικά πλέον. Και τέλος πάντων διώχνει τη Φιώνα με τα παπούτσια στο χέρι. Ακραίο. Ναι, αλήθεια. Απαράδεκτο. Η αλήθεια είναι ότι αν πήγαινα σπίτι κάποιο ατόμο το οποίο κάναμε κάτι και μου έλεγε άντε φύγε και είχα τα παπούτσια στο χέρι και μου έλεγε όχι, βάλτε τα έξω, νομίζω ότι θα ξαναπήγε. Τουλάχιστον να βάλω τα παπούτσια μου. Πάρ' τα στο χέρι. Πάρε κι αυτό. Να μου δώσει τα παπούτσια στο χέρι. Τώρα είναι κατάλληλη η Αγγλία και στα αγάπη μου. Έλα να φύγουμε. Έλα να φύγουμε γιατί η επιτροπή είναι πάρα πολύ αυστηρή. Επίσης, και έρχεται στην. Όχι, ποιος θα περίμενε. Ποιος θα περίμενε. Αμάν στο σερ. Λέω, μην κατέβεις με το ασανσέρ διότι έχει κάποιο πρόβλημα και σταματάει στη μέση. Οπότε καλύτερα να κατέβεις με τις σκάλες να μην έχεις. Εντάξει, καλύτερα που μου το έπρεπε γιατί έχω κλειστοφοβία. Είναι βιομήχανση, είναι περίεργο. Νομίζω ότι είναι αιτία χωρισμού. Και την έβαλε να κατεβεί και από τις σκάλες γιατί είδε ότι κάποιος ανεβαίνει με τα σανσέρ. Ναι. Του λέει, μη συναντηθούν. Ναι, αλλά ακόμα και στο όταν ήταν εκτός προγράμματος, το είχε έτσι το rotation. Ναι, ήταν πολύ. Για δευτερόλεπτα ήταν. Ναι. Εγώ περίμενα ότι θα γυρίσει πίσω για κάτι, ξέρω, πρέπει να την κρατήσει στην πόρτα. Ναι, και εγώ περίμενα να γυρίσει πίσω για κάτι. Και επίσης. Μπορεί να είσαι επίτηδες. Έχει γυρίσει σε πιο παλιό επεισόδιο με κοπέλα πίσω για το δαχτυλίδι. Ναι. Είναι girly thing αυτό. Ναι, το ξέρω, το γνωρίζω αυτό. Υπάρχουν κοπέλες που αμμοξιάζονται ότι ξέρω εγώ αυτός που βγαίνει και μάλιστα αφήνουν κάτι στο σπίτι του για να το βρει μια άλλη. Ναι, έχω ακούσει κάτι. Μακάρι περιοχή, ας. Ναι. Το φέρω στο σπίτι, το αφήσω να. Ας ένα για τα μαλλιά. Θα πούνε δικό σου είναι, ναι, για το μουστάκι μου. Ρε, μπαίνει πέγει στο διαμέρισμα τώρα που λέγαμε και λέει γιατί μου μυρίζει γυναικείο άρωμα και λέει δεν είναι γυναικείο, είναι μπάι. Είναι μπάι. Ναι, λέει τα αρώματα τώρα τα κάνουν την κοιτάγκα. Την κοιτάγκα. Τι λέει. Και μετά λέει Πέγγι, σε βλέπω πολύ αναστατωμένο πάντως. Και λέει, να μείνεις αναστατωμένος άμα παίρνεις άρωμα και σου βγαίνει πούστης. Το οποίο είναι απαράδεκτο. Είναι απαράδεκτο. Τι μυρίζει το μεσάρωμα. Το άρωμά μου. Αυτό είναι γυναικείο. Όχι, δεν πάει. Ξέρεις τώρα της μόδας τα αρώματα είναι τικιτάκες. Είναι να μην αναστατώνεις άμα αγοράζεις άρωμα και σου βγαίνει πούστης. Πήρω! Όχι, αλήθεια, τι φάση. Και η ατάκα μου φαίνεται πολύ περίεργη, γιατί όλο το γενικά έχει αρκετές χειδαιότητες, είχε πολλές νομολογίες. Το οποίο φάνηκε πάρα πολύ περίεργο. Το βλέπαμε το μαλάκι 4 φορές. Ναι. Το βάλανε, το κολλήσανε στην πλάτη του Κωνσταντίνου. Που καμιά φορά λένε τύπου άντε ρε μαλάκι, ξέρω κάτι, αλλά δεν ήταν ποτέ τόσο έντονο σε πολλούς διαλόγους. Ναι, αλήθεια είναι ότι. Βγαίνει και όπερα, έτσι το λέτε, παραλαμβάνω την ώρα. Ναι, αλλά σκέψου και εσένα στο Λύκειο. Αυτό θέλω να πω, ναι. Ναι, το μαλάκα ήταν. Ψωμοτήρι. Ήταν όμως το μαλάκα ψωμοτήρι επειδή φτάσαμε Λύκειο ή επειδή βλέπαμε Κωνσταντίνου και Ελένη. Και το πήραμε από εκεί. Σωστή απορία, σωστή. Ήρθε το αυγό πρώτα. Ναι, Κωνσταντίνου και Ελένη το πήρα από το Λύκειο ή εμείς το πήραμε από το Κωνσταντίνου και Ελένη. Η τέχνη μείνει τη ζωή. Είναι η ζωή την τέχνη, όπως λέμε. Είχαμε ένα ακόμα ωραίο κάμιο σε αυτό το επεισόδιο. Έναν καλεσμένο ηθοποιό. Δεν ηθοποιός. Περσόνα.
Το Παπαδάκι. Α, ναι. Η Ελένη βλέπει ένα τρομακτικό όνειρο και λέει, το Παπαδάκι λέει Breaking news. Η Ελένη Βλαχάκη δεν έχει απολυτήριο. Και τρελάθηκε και ξύπνησε μικρή ερυθρότα. Εκεί πέρα ήταν και άλλος που ο Κωνσταντίνος είναι σε άσχημα. Τέλος πάντων, ναι. Ο Παπαδάκης ήταν το wake-up call της Ελένης για να βοηθήσει το απολυτήριο ηλικίου. Λέει, αν με κοροϊδεύει και ο Παπαδάκης δεν μπορώ άλλο. Πρέπει να μου κάνεις μαθήματα. Κοίτα, αν έβγαινε από Παπαδάκη στην τηλεόραση και έλεγε ο Γιάννης δεν έχει πάρει ακόμα το πτυχίο του. Γιατί πώς είναι με την Παπαδάκη πλέον. Ναι. Παπαδάκης. Όχι. Παπαδάκης. Η Ελένη Βλαχάκη δεν έχει απολυτήριο ηλικίου. Αν γινόταν όμως, νομίζω αυτό θα ήταν το wake-up call για να πάρω το πτυχίο. Αν το Κωνσταντίνο και Ελένη έπαιζε στο Μέγκα, θα είχαν τον Γιάγκα. Δεν νομίζω ότι δεν υπήρχε ο Γιάγκας, τι λες. Αν υπήρχε ο Γιάγκας, υπήρχε. Μεγάλος είναι. Τότε δεν υπήρχε. Μπορεί να έχει πρωινάδικο. Τότε δεν ήταν γνωστό. Ναι. Υπήρχε πρωινάδικο στο Μέγκα. Πρωινάδικο στο Μέγκα. Τις αρχές του 2000. Ξέρω εγώ Μενεγάκη. Θα βάζει Μενεγάκη τότε. Ή καμιά Ρούλα Κορομιλά που έχει εμφανιστεί και σε άλλο επεισόδιο. Ναι, η Ρούλα πιθανότατα. Μπράβο, είσαι καλύτερη. Νομίζω προτιμώ τον Παπαδάκη, δεν ξέρω. Είναι πολύ άνοιξη παίκτη κιόλας. Έχει μια σοβαρότητα έτσι. Ναι, ό,τι είναι να το συστήνω. Το πορτοσάλτ θα βάζω. Αυτός είναι βραδινός όμως. Λοιπόν. Κοίτα, σήμερα άμα βάζανε κάποιον, θα βάζανε. Πώς το λένε. Ποιος είναι αυτός που βγαίνει και έχει green screen από πίσω και τον βάζουν. Τον Ευαγγελάτος. Τον Ευαγγελάτος. Ναι, θα ήταν ο Ευαγγελάτος μέσα σε μια αίθουσα λυκείου, θα είχαν φετέψει κάπου την Ελένη και θα έλεγε ο Ευαγγελάτος για Ελένη Βλαχάκη, δεν έχει απολυτήριο λυκείου. Θα τους βάζω στην τζέκη καπέλο με τον κόρνο. Αλλά έχουν βάλει στο επεισόδιο του Κωνσταντίνου και Ελένη στον Ευαγγελάκο. Το Βαγγελίδη. Βαγγελίδης, ναι, στο σπάει, ναι. Οπότε τον κάνουν και αυτόν crossover episode. Τότε όμως δεν είχαν green screen να κάνει ο Βαγγελίδης αυτό που κάνει τώρα ο Ευαγγελάτος. Α, δεν αναφέραμε πριν που λέγαμε για το άρωμα. Που μετά δεν το σουτιένει. Α, ναι. Η Πέγγι. Και η δικαιολογία του Μάρθου αρχικά λέει. Τι είναι αυτό που λέει η Πέγγι. Λέει. Σφεντόνα. Μάλιστα αυτό είναι ένα σουτιέν. Και λέει. Έλα, πού το έβγαλες. Ήταν πολύ ετοιμόλογο σε κάθε ατάκα. Οριακά μπορεί να την πέρασε μια βάση να πει χέστο, ξέρω εγώ κάτι είπε. Μάλλον έχει δίκιο. Αυτό είναι μια σφεντόνα. Αυτό είναι ένα σουτιέν. Ναι, οπότε το έβγαλες. Και είπε κιόλας, λέει, έτσι μάνας μου είναι, μου ήρθε και λέει, έχουν θέματα με τον πατέρα μου και μου είπε ποιο είναι πιο ωραίο. Και η πρώτη μου σκέψη ήταν, λέει, της μάνας μου είναι, ήρθε να μου δείξει το σουτιέν, λέω, για να την πηδήξει ο Μάρθος. Ποιο είναι το κόνσεπτ τη στιγμή. Ήρθε να πάρει γνώμη, ποιο να φορέσει για να είναι πιο ελκυστική για τον πατέρα του. Ναι, αλλά στην αρχή που είπε, εγώ το καταλαβαίνω αυτό πλέον τώρα, γιατί στην αρχή είπε η μαμά μου έχει σεξουαλικές δυσκολίες και ήρθε εδώ πέρα. Εντάξει, η ατάκα, όπως την έχει στήσει, περίμενα, σε άλλο επεισόδιο Πέγγι, θα έλεγε τι ανώμαλο που είναι αυτό το σόι σου Μάνθο, πάλι καλά μουσική κανονικός ξέρω εγώ. Το έχει πει σε άλλο επεισόδιο. Ήμουν έτοιμος ότι θα μπορούσε να το δεχτεί, ότι, ναι, οκ. Είναι περίεργη μάνα σου, ναι. Όχι, πρέπει να γίνει και το. Η Πέγγι, αν θα είναι έξυπνη, βλάκας είναι. Έπρεπε να βρουν έναν τρόπο για να βρίσκεται και ο Μάνθος. Ναι, κάνουν κόλπη. Όταν γράφουν το. Σήμερα η Πέγγι, το έχει για κάθε επεισόδιο. Για να δούμε. Σήμερα η Πέγγι θα έχει υποψήσει για τον Μάνθο και θα είναι έξυπνη ή θα τα φάει όλο κουτόχορτο. Τι μας βολεύει περισσότερο. Ναι, ξεκάθαρα. Τι είναι πιο φάνη, ναι. Και μετά. Να πάμε στην τάξη, προσχωρήσουμε την τάξη. Ναι. Πώς θα περιέγραψε τη δυναμική της τάξης, Γιάννη? Λοιπόν, πριν πάμε στη δυναμική της τάξης, θέλω να πω ότι what the fuck που βρήκαν τα γραφεία, το μαυροπίνακα, όπου ο Κωνσταντίνος είπε. Έδρανα! Του πανεπιστήμιου. Ναι, μαλάκα. Ωραία, δεν ξέρω πώς ήταν τα πανεπιστήμια πριν 20 χρόνια, αλλά τα πανεπιστήμια βασικά. Μια αίθουσά μας έχει πάνω από 20 χρόνια και δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Και δεν έχω δει πουθενά τέτοια πράγματα στο πανεπιστήμιο. Πού τα βρήκανε, γιατί μας λένε ψέματα. Πώς τα κουβάλισε ο Κωνσταντίνος μέχρι το σπίτι. Μεταξύ. Πώς τα μετέφερε. Μεταφορική. Είναι μια κομμάτι, δεν είναι. Και πού πήγε τόσο
σαλόνι. Πού το έβαλε το σαλόνι? Τα πήγε πιο στην άκρη, στον τοίχο. Τα έβαλε στην αυλή. Να φάνε γρήγορα σίδη. Καλοκαίρι έχουμε. Επίσης το θεώρησα αχρίαστο το να τα φέρει όλα αυτά. Γιατί επίσης δεν κάνει μάθημα με τους μαθητές του στο βιβλιοθήκη. Ναι. Αυτά είναι έξτρα μαθήματα, δεν είναι ότι τα κάνει καλά. Αν θα μπορούσε να κάνει απλά στη βιβλιοθήκη του. Ναι. Τέλος πάντων, whatever. Και μετά έχουμε 4 μαθητές. Έχουμε τον Μάνθο. Θα προσπαθήσω κιόλας να βρω κάτι, κάθε χαρακτήρα το ρόλο που παίζει στην τάξη. Ναι. Ο Μάνθος νομίζω ότι θα ήταν ο τέτοιος. Ο Κάγκουρας που κάτσε στα τελευταία θρανία. Κάγκουρας, αλλά όχι Καραγκιόζης. Όχι Καραγκιόζης. Ήταν αυτός που κοιμόταν απλά και δεν ενδιέφερε. Ναι. Μετά ήταν η Πέγκη. Η Πέγκη νομίζω ότι θα ήταν η. Πώς το λένε. Ένα ψωνισμένο άτομο στην τάξη, όπου θα ήταν τύπου. Δεν θα ήταν καλή μαθήτρια. Και μια στο τόσο θα πεταγόταν και στην τάξη έτσι για λίγη προσοχή. Ναι, οκ. Η Ελένη ήταν εγώ. Ο Νταΐς. Η Ελένη ήταν ο Νταΐς, ήταν στα τελευταία θρανία, αλλά μετά την πήγαινα στο πρώτο θρανίο γιατί ήξερα τι λογικό άτομο είναι. Ήσουν αυτό το εγώ ήμουν. Ήταν το άτομο που έκανε φασαρία και ό,τι μαλακία γινόταν στην τάξη έλεγαν η Ελένη το έκανε, ήταν σίγουρη. Και μετά ήταν και η Ματίνα που ήταν πάω στο πρώτο θρανίο εθελοντικά. Και κάθε φορά που γίνεται μια χαζομάρα μες στην τάξη, εγώ είμαι the snitch. Γιάννη μου, και εγώ καθόμουν στο πρώτο θρανίο, αλλά ήταν για τον αντίθετο λόγο. Ήταν επειδή όταν είσαι full κάρτας, είσαι αντικάρτας. Δηλαδή δεν καρφώνεσαι όταν είσαι στο πιο προφανές σημείο. Δεν ισχύει τόσο αυτό. Ναι, όχι, απλά όταν είσαι στο πρώτο θρανίο δεν με σήκωναν όταν δεν είχα διαβάσει ποτέ. Κοιτούσαν πίσω να δουν ποιοι δεν σηκώνουν χέρια να πούνε εσύ. Αν δεν έχεις διαβάσει, έκανες και αυτό λίγο που κοιτάζεις στην περπέρα ή έψαχνες την τσάντα σου. Ναι, αλλά επίσης νομίζω ότι. Και πολύ σε αυτό. Αν διάβαζες μια στο τόσο παλιός. Ναι, αυτό το έκανα. Έλεγαν ότι εντάξει, ξέρω εγώ, και να μην σήκωσε χέρι. Δεν τους ενδιέφερε τόσο. Ενώ εγώ που καθόμουν στο τελευταίο θρανίο και μετά μου πήγαμε στο πρώτο. Ήταν συνέχεια, εντάξει, ο Γιάννης πάλι δεν έχει διαβάσει. Έχει στοχοποιηθεί τότε, έχει στοχοποιηθεί. Ναι, οπότε δεν ήταν τέλος, όπου και να καθόμουν δεν είχα ευκαιρία. Ναι, εσύ και στόχο πάνω. Το μαύρο πρόβατο. Ήταν τζόβερ για μένα. Δεν το λες μαύρο. Τον είπα και πρόβατο. Οι δύο φορές αστικό. Και τέλος πάντων ξεκίνησαν τα μαθήματα. Ξεκίνησε ένα πολύ ωραίο meme σε αυτό το επεισόδιο, το οποίο είναι από τα αγαπημένα meme νομίζω όλων των οπαδών Κωνσταντίνου και Ελένης. Το «Ο τάφε μου, κρεβάτι νηφικό, σπίτι μου στη φωτιατή και όνειο κελί μου». «Ο τάφε μου, κρεβάτι νηφικό, σπίτι μου στη βαθιά τη γη και όνειο κελί μου». Έρχομαι να βρω τους δικούς μου νεκρούς, που με ένα πλήθος στην Περσεβόνη φίλεψε. Τι τους φίλεψε, έτσι θα σπίτι παρακάτω. Γιατί ήταν η ατάκα που έκανε, θα έπαιζε μάλλον στην οντισιόν η Πέγκη και προσπαθούσε να τη μάθει απ' έξω. Εντάξει, δεν βγάζει νόημα να την λέει στα νέα ελληνικά, γιατί έλεγε ότι ο σκηνοθέτης ήθελε να ανεβάσει το έργο στα αρχαία ελληνικά, οπότε θα πρέπει να μας τη λέει στα αρχαία ελληνικά την ατάκα. Μα πήγε στο σχολείο του Κωνσταντίνου για να μάθει ελληνικά και να μπορεί να το. Γι' αυτό είπε και όλο στο πρώτο μάθημα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από εκεί που λέει «Ο τάφε μου». Και κάθε φορά μετά, μ' άρεσε που όσο πήγαινε το επεισόδιο, το λέγανε όλο και πιο πολλά άτομα μαζί της. Ναι. Στην αρχή ήταν μόνο η Ελένη που του θυμόταν και μετά όλα έξερα το συμμετέχουν. Ναι, όλο το μπαρ. Ναι. Το μάθαμε. Νίτσα, κάτι θα έχεις μάθει και εσύ τόσο καιρό. Εδώ έχω μάθει εγώ που σας ακούω. Ο τάφε μου, κρεβάτι νηφικό, σπίτι μου στη βαθιά τη γη και όνειρο κελί μου. Όπως και εμείς το μάθαμε. Έλεγα και πριν την ιστορία που στη σχολείο όταν είχαν φτάσει εκείνο το σημείο στο βιβλίο, λέει η καθηγήτρια, ωραία παιδιά, ναι, είναι η ατάκα του Κωνσταντίνου και Ελένης. Σας παρακαλώ, θέλω να συνεχίσουμε, δεν μπορώ. Εμείς τώρα που φτάσει σε εκείνο το σημείο, ο καθηγητής μας δεν ξέρω αν είχε ιδέα από Κωνσταντίνου και Ελένη συγκεκριμένο. Ήταν γέρος ή? Ήταν αρκετά μεγάλος και μας έβαζε να διαβάζουμε με τη σειρά και ήταν μεταφρασμένο έτσι. Οπότε όταν έφτασε στο τάφε μου, είχε φτάσει η δική μου σειρά να διαβάσω. Κοροϊδεύει. Καθόλου. Είχε την κολοφαρδία. Καθόλου. Και στο βιβλίο δεν λέει ο τάφε μου, λέει και το τάφε μου. Ναι. Και προσπαθούσα να το διαβάσω. Και όχι, προσπαθούσα να το διαβάσω χωρίς να το λέω όπως το έλεγε η Πέγκη. Οπότε μου τάφε μου, κρεβάτι νηφικό.
Επίσης, κάτι άλλο φάνη στο σχολείο ήταν ότι ο Κωνσταντίνος το είδε. Γενικά πήρανε. Μόνο ο Κωνσταντίνος βασικά πήρε το ρόλο του καθηγητή. Ναι. Μπορεί να έκανε μαθήματα σε κάποιους φίλους του, αλλά θα με φωνάζετε καθηγητή. Δεν θα τρώτε τσίχλα. Δεν το ένα, δεν το άλλο. Κυρία Δεσποινής Καρακισαρίδου, Δεσποινής Βλαχάκη. Φουστάνε. Η Ματίνα πώς είναι, η Μαδαρινάκη. Μαδαρινάκη, ναι. Νομίζω δεν ανέφερε ποτέ ως Μαδαρινάκη πάντως. Δεν χρειάστηκε να τη μαλώσει, γι' αυτό όλους τους άλλους τους μάλωνε. Όχι, και τη Ματίνα Ματαρινάκη την έλεγε συνέχεια. Ναι, όσο κάθε φορά που αναφέρονταν σε αυτό. Απλά δεν μου το θυμάμαι. Γιατί έλεγε, ξέρω εγώ, μπράβο Ματαρινάκη, είστε παράδειγμα, ή Ματαρινάκη πείτε εσείς επειδή. Μπράβο Ματαρινάκη, πει να κάτσεις στη θέση που σηκώνεις και δουλεύεις. Θα επανέλθουμε σε αυτό. Βασικά, να ξεχνάμε τώρα. Η Ματίνα είχε κάποιο αποθυμένο με καθηγητή της στο σχολείο. Ήταν απλά ευκαιρία για να εκφράσει το ότι γουστάει Κωνσταντίνο. Ήταν ευκαιρία για να την πέσει στο Κωνσταντίνο. Ναι, εγώ αυτό νομίζω. Δεν ξέρω, όλο το outfit, το cosplay, κοτσιδάκια, ποδιά. Λοιπόν. Πήγε στη δουλειά της έτσι. Πήγε στη δουλειά. Αναφέρθηκαν σε μια ταινία Αλίκη Βουγιουκλάκη. Ναι, στο ξύλο και τον παράδεισο. Αυτό είναι, ωραία. Ναι. Την έχετε δει. Ναι. Ωραία. Αν μπορείτε να θυμηθείτε αν έχει παρόμοια outfits. Η Ματίνα, ποδιές φορούσαν να ποδιές. Τα μαλλιά. Δεν έχει κοτσίδες, έχει. Κοτσίδες δεν νομίζω. Ή αν είχε ψηλή. Νομίζω ότι τις κοτσίδες τις κάνανε απλά για την υπερβολή του να δείχνει μαθήτρια. Όπως σε ένα τυπικό βίντεο για ενηλίκους που απλά λένε «Α, έχει κοτσίδες, άρα είναι ανήλικη, είναι high school». Γιατί νομίζω, εγώ νιώθω ότι το concept πίσω από τη Ματίνα ήταν αυτό, το ξυλογείο του Παράδεισο, ότι... Μπορεί γιατί είχα κάνει άλλο το επεισόδιο. Είπε και άλλα, σηκώθηκε και το εκεί που ήταν έτσι και της είπε Κωνσταντίνος, κάτσε κάτω Ματαρινάκη, παιδί μου, μπράβο. Του είπε, συγχωρείτε, ήταν τυχαίο. Που είναι και αυτό ατάκα από το τέτοιο. Γιατί πέφτει, ξέρω εγώ, η Βιουκλάκη πάνω στον Παπαμιχάλη και του λέει, με συγχωρείτε, ήταν τυχαίο. Οπότε το πήρε και εκείνο. Αυτό είναι σε κάθε ταινία μαζί. Ναι, ήταν η στάρ της εποχής. Το έχω ακούσει πάρα πολλές φορές. Τη Βουλγαρία και η Παπαμιχάλη. Ναι, οπότε νομίζω ότι όταν η Ματίνα έμαθε για τα μαθήματα, είπε το ξυλογείο του Παράδεισο. Έγινε αυτό και αυτό. Ναι. Μπορεί και στη δικιά μου ζωή να είναι μία ταινία. Επίσης σκέφτηκε ότι, ευκαιρία για να περάσει χρόνο με τον Κωνσταντίνο. Ναι. Ή μήπως δεν πήγε ποτέ σχολείο και πήρε τις πληροφορίες στην ταινία και ήταν homeschool από τον πατέρα της. Κοίτα, για να ήταν δημόσιος υπάλληλος, ή πήγε σχολείο, ή δεν πήγε σχολείο και είχε ένα πολύ καλό βίσμα στη Νέα Δημοκρατία. Πασόκ. Ή στο Πασόκ, ναι. Έτσι, Ματίνα, δεν πήγε σχολείο με την Ελένη. Όχι. Απλά ήταν στη γειτονιά, ναι. Εντάξει. Άμα πήγαμε μαζί σχολείο, νομίζω ότι θα ήξεραν ότι η Ελένη δεν έχει το πολιτήριο. Ναι, fair, έχεις δίκιο. Δεν το μάθαμε τελευταία στιγμή. Πάντως η Ματίνα ήταν τεράστιο γλυφτράκι και ρουφιάνα. Μου δημιουργείται τώρα η απορία. Γιατί η Ελένη δεν πήγε σε ένα τεχνικό λύκειο και πήγε σε γενικό λύκειο και δεν μπόρεσε να το τελειώσει? Υπήρχαν αυτά παλιά. Υπήρχαν, ναι. Αδερφό μου πήγε σε τεχνικό λύκειο. Βασικά όχι. Το 2000 πήγαινε σε τεχνικό λύκειο. Το 80 τόσο δεν ξέρω αν υπήρχε. Ούτε όσο δεν ιδρύθηκαν, ας πούμε. Αλλά ναι. Αν υπήρχαν όμως θα μπορούσε να πάει εκεί. Ναι, σου. Για αν ήθελες να κάνεις τη Ματίνα αμερικάνικο bullying, να της κάνεις ένα η αλήθεια είναι ότι... Ένα wet willy στο στέκι. Η αλήθεια είναι ότι η Ματίνα άξιζε bullying, φίλε. Ναι. No joke. Και η Ελένη έκανε τη δουλειά του Θεού σε αυτό το επεισόδιο. Ναι, δηλαδή... Στραβούς στα μαλλιά. Δεν γίνεται να καρφώνεις κάποιον επειδή έκανες κονάκι. Τι νοιάζει καν. Δηλαδή νομίζω ότι... Το έκανε επειδή ήθελε να είναι η αγαπημένη του Κωνσταντίνου. Ήθελε να είναι η καλύτερη της τάξης. Θα το πω στον κύριο! Σε μια φάση του πίνακα γράφει Ματίνα και Κωνσταντίνος Καρδούλα με μπέλος. Από δίπλα γράφει η Μανταρινάκη γουστάρει τον καθηγητή. Και ο Κωνσταντίνος σχολιάζει ποτέ, απλά το αγνοεί. Το αφήνει να περάσει. Ήταν funny little details. Ναι. Για τους ήταν easter eggs. προσεκτικούς θεατές. Και του βάλω και το είσαι μαλάκι στην πλάτη. Ναι. Του μάθετε. Δεν ξέρω ποια ιδέα ήταν. Αυτός πέταξε σαΐτα. Πέταξε σαΐτα για το επόμενο θερανείο. Ναι, πολύ μακριά. Θα πω ότι ο Μάνθος ήταν ο καημένος της υπόθεσης. Που εντάξει, τι πήγε να κάνει ο καημένος. Μια πολύ αμέσως χωρίς να ενημερώσει. Πρέπει να το για να στιέει. Πώς κάνω. Μέσα στο σπίτι.
πουλήσει τσιγάρο εντός της τάξεως. Αν να χαθείς, παιδί boy. Παιδί boy. Ρε μαλάκα τον λάπιες. Θα σε πεχάνεις στον κύριο καθηγητή. Τη Δευτέρα θα δεις ότι είναι μόνα σου. Παλιά πούμε. Αυτό το σου τσέπια. Ναι. Και η Πέγκη του λέει από εδώ και πέρα μαζί μου. Έλα. Ναι, και ήταν στα μαθήματα. Στον μπάρ είπαμε, στον μπάρ ήτανε. Ναι. Και στον μπαρ είπε, θα είσαι μαζί μου. Σχολείο. Σπίτι μπαρ σχολείο. Σπίτι μπαρ σχολείο. Και ήταν αυτό. Οκ, το σχολείο. Όχι, είχε πει ότι τον άφησαν να αναρρώσει στη σκηνή του μπαρ που θυμάμαι. Γιατί έλεγα ότι. Από το ξύλο, ναι. Ναι. Και τέλος πάντων ο καημένος ο Μάνθος εκεί πέρα που θα ήταν με 5 κοπέλες εκείνες τις ώρες. Αναγκαστικά στην τάξη του Κωνσταντίνου. Αναγκαστικά πήγε στην έμμο, ναι. Και πήγε να ανοίξει την εφημερίδα, έφαγε ξύλο. Παναθηναϊκός είναι καλά έφερε. Καλά, όντως εκεί πέρα καλά έβαθε. Έφαγε. Πάντα την πλήρωνε ο Μάνθος μεταξύ για κάποιο. Ναι, είναι το funny joke. Ναι. Κουστάρω, έλα εδώ. Εγώ γιατί. Έλα εδώ είπα. Τι έκανα, Κωνσταντίνε. Για παραδειγματισμό. Στο δεξί Μάνθος το έγραψε. Το έγραψε, δεν το έγραψε. Άνοιξε το χέρι σου. Τι. Μαλάκα το λάθηκες τελείως. Για να εκτονωθώ θα χτυπήσω εσένα και για παραγγελματισμών. Λοιπόν, άνοιξε το χέρι σου. Μπορεί να το δίνει το δεξιό Μάνθος. Ξύλο Κωνσταντίνος, όχι αστεία. Ναι, μπρο. Με τη Βέργα, παλιός καθηγητής. Πιστεύεις στο πανεπιστήμιο δεν είναι οι μαθητές του ή εκεί πέρα επειδή τον βαστάει το κάνει. Στη σχολή. Αντικειμενικά, καθηγητής σε εκείνη την εποχή, άμα έδερνε φοιτητή, μαλάκα θα τον τρώγω ζωντανό σίγουρα. Και στο σχολείο είχε αποπεί. Ναι, απλά στο σχολείο, άμα ήσουν σε κανένα χωριό, ήσουν να ήταν λίγο πιο. Το 2000 ή 1999. Ναι, δεν νομίζω μαθαίνονταν σε σχολείο. Ναι. Όντως σίγουρα έχει καταργηθεί σαν πλαίσιο. Ναι. Δεν κατάλαβα αυτό το πλαίσιο. Κάτι που είχα πω στο δεύτερο επεισόδιο. Η Ελένη κάπως κρατάνε βαθμούς του Λυκείου για 15 χρόνια μετά, 20 χρόνια μετά. Τους κρατάνε. Και χρειαζόταν να δώσει μόνο αρχαία. Ναι, έτσι γίνεται. Δεχτώ. Το ότι έκανε χαρτιά για να δώσει μάθημα μία εβδομάδα πριν Max. Άντε, κολλέ. Ρε, είναι σαν τα μαθήματα στο πανεπιστήμιο. Ναι, τα κρατάνε για. Αν θα το περάσει, το δίνει το χρόνο. Ναι. Το θέμα είναι. Ο Κωνσταντίνος. Ναι. Πάλι καλά που χώρισε μόνο τα αρχαία. Γιατί λέμε ότι να σου κάνω μαθήματα, θα σου μάθω τα αρχαία, ξέρω εγώ. Και εκείνη τη στιγμή μου ήρθε η ιδέα, και λέω και στο Γιάννη, λέω, ο Κωνσταντίνος από θετικές επιστήμες πιστεύετε σκαμπάζει καθόλου? Έχει ιδέα? Αν δώσει μια εξίσου ξέρει τι να κάνει. Νομίζω όσο ξέρει ένας φιλόλογος στο σχολείο που πήγαινε. Άρα δεν σκαμπάζει. Άρα δεν σκαμπάζει τίποτα. Ναι. Λοιπόν, η θεωρία μου είναι ότι όσο άτομα ασχολούνται με θεωρητικές επιστήμες, είναι πάρα πολύ κακοί στα μαθηματικά. Και συγκεκριμένα από παραδείγματα από άτομα τα οποία έχω γνωρίσει, συνήθως τα άτομα τα οποία πήγαιναν στις θεωρητικές επιστήμες δυσκολευόντουσαν πάρα πολύ με τα μαθηματικά και μπορώ να δώσω κάποια παραδείγματα όπως ένα παιδί δεν μπορούσε να υπολογίσει ποσοστά και θα σου πω αυτό το προϊόν έχει τέτοια έκπτωση, πώς θα υπολογίσω το ποσοστό για να δω θα κάνεις αυτό και αυτό. Ναι, αλλά αυτό δεν βγάζει τόσο νόημα και αν θέλω να κάνω εκείνο τι θα κάνω. Μια ερώτηση. Η Ιαπωνία τι θεωρείται? Η γεωπονία περνά σε θετικές επιστήμες. Άρα ξέρεις θετικές επιστήμες, ξέρω. Ναι. Καταλαβαίνω γιατί τώρα φτάσει. Ο Μάθος την ώρα του μαθήματος να άνοιξε τσιγάρο κανονικά. Ήταν διάλειμμα. Άστα για διάλειμμα, συγγνώμη. Επίσης, εκείνη την εποχή δεν κάπνιζαν μέσα στα πανεπιστήμια. Σίγουρα. Εδώ σε εμάς κάπνιζαν, τι είναι, στο 17 κάπνιζαν στο πανεπιστήμιο. Όχι μέσα στην αίθουσα, αλλά κάπνιζαν. Μέσα στην τάξη. Πες στο εργαστήριο, το χημικό εργαστήριο με τους διαλύτες. Που είναι έφλεκτη, μπαίνει καθηγητής και καπνίζει σε εμάς. Εκείνη το ανατολείται πολύ γιατί κάπνιζε ο καθηγητής, είναι ο ίδιος και κάνει ακόμα ή... Παλιά, πλέον είναι κανένα δυο που καπνίζουν. Παλιά, καπνίζαν πάρα πολύ. Και τύπου σε εργαστήριο οργανικής που ήταν όλο διαλύτες μέσα στο εργαστήριο. Ήταν με το τσιγάρο στο χέρι συνέχεια. Εδώ πέρα τσεκάρουν την βαλβίδα μονοξυδίου του άνθρακα. Κάτσε να έξουμε μια τσιγαράκι. Αλλά ναι. Και τι άλλο είχα. Ότι προς το τέλος
Βασικά, έχεις κάτι να σχολιάσεις πριν πάμε μέχρι το τέλος του επεισοδίου? Όχι, αλλά θα το κάνω σαν Μαρτίνς. Η Ελένη πάει να δώσει τις εξετάσεις. Πριν πάει να δώσει όμως. Ναι, πριν πάει να δώσει. Αρχικά δεν θέλει να πάει να δώσει. Και λέει στη φίλη της, τη Ματίνα, η οποία δεν είναι τα φίλη της όλο το επεισόδιο, αλλά εντάξει τώρα έγινε ξανά. Θέλω να πας να δώσεις για μένα εξετάσεις. Δες την ταυτότητα, βάλε μια περούκα. Να με έκονα εδώ πέρα πως ήταν η Ματίνα. Να με έκονα την ταυτότητα. Να κάνετε. Να σου πω κάτι, από εξεταστή λύκειο για ενδοσχολικές θα περνούσε, δεν θέλεις να το κάνεις. Μπρο, ωριακά πρέπει να σκεφτεί το αεροδρόμιο. Ναι. Έμοιαζε πιο πολύ. Έμοιαζε πάρα πολύ. Έμοιαζε πάρα πολύ, ναι. Αλλά επειδή έμοιαζε, γύρισε και είπε Ματίνα. Τώρα που μοιάζω σε σένα, ήμασταν του δρόμου. Ναι, όντως ξέχασα αυτό. Απαράδεκτο. Πιστεύεις η φωτογραφία είναι όντως ράντου από όταν το μικρή? Θα μπορούσε. Μπορούμε να το τι ταυτότητα. Να δούμε αν η φωτογραφία είναι της ράντου. Ελένη Ράντου νέα. Ναι. Μικρή, μανίλικη. Λέγει ραντομίλικη. Αυτό το ψάξεις στο δικό σου υπολογιστή. Και τέλος πάντων, ο Κωνσταντίνος το μαθαίνει αυτό επειδή ο Μάλθος δεν μπορεί να κρατήσει το στόμα του κλειστό. Η Ελένη είναι πολύ καλό παιδάκι. Αυτό το κόλπο που σκέφτηκε με τη Ματίνα. Όχι. Δεν. Τι δεν. Όχι δεν. Τι όχι δεν και τι όχι είναι. Και πηγαίνει και λέει όχι αυτό είναι παράδεκτο και κάπως τη λέει στην Ελένη και λέει ξέρεις τι, θα πάω να το δώσω και το πάρω και με την αξία μου. Και ο Κωνσταντίνος λέει αν το κάνεις αυτό, εγώ θα βάλω αυτιά γαϊδάρου και θα κυκλοφορήσω δημοσίως. Και πάει και γυρνάει η Ελένη και λέει μπορείτε να μαντέψετε τι έπεσε. Και όλοι μαζί. Είναι βέβαιο ότι και να πέφτει εσείς δεν θα το ξέρετε. Εκτός από αυτό που έπεσε. Ο κάθε μου κρεβάτι νυχτικό, σπίτι μου στη βαθιά πηγή και όνειρο τέλει μου. Αυτό έπεσε. Ήταν όλοι χαλιά, έσχος. Διάβοντας τι έπεσε. Λείψτε το παγωτό σας της ποινής. Είχε πολύ υπερόψη εκείνη τη στιγμή ο Κωνσταντίνος. Λέει εντάξει. Ο τάφε μου. Τι είναι μαθηματικό. Ήτανε το διαβολό. Έπεσε το μόνο το σως και πέρασε. Και μετά. Ναι, και μετά πήγανε στο μπαρ. Ο Νικόλας να βάζει φινάκια έτσι με την κανάτα. Και ο Κωνσταντίνος κάθεται σε μια γωνία με τα αυτιά γαϊδάρου. Νομίζω αυτό είναι και πολύ χαρακτηριστικό. Νομίζω ότι όλοι το θυμούνται που έχουν την Κωνσταντίνο και Ελένης. Να πηγαίνουν να τραγουδάνε μετά από πάνω του. Είχε καλούς μαθητή. Ναι. Και μετά και ο Κωνσταντίνος να μπαίνει στα vibe. Μπήκε στο vibe, ναι. Και σφινάκι ήπια. Και σφινάκι, ναι, δεν. Μπορεί να ήταν με τα αυτιά γαϊδάρου και παρεξηγημένος. Νομίζω ότι βγήκε πιο πολύ ο Χάρης Ρώμας. Ναι, και εγώ αυτό νιώθω. Ναι, αλλά σαν θέλεις δέχτηκε την είδα του και είπε άντε καλά. Ναι, γιατί το είχε πει ότι άμα πάρεις σε πολιτήριο λυκείο, εγώ θα πάω τα αυτιά γαϊδάρου. Ναι. Καλά, αν δεν έβαζε. Δεν θα ήταν τιμίος. Όντως δεν ήταν τιμίος. Αλλά δεν είχε πολύ τιμίος. Ένα σπινάκι δίνω για το γάιδαρο. Ο πιο καλός, ο μαθητής, ήμουν. Μα θα διάσω τον μπάρτο, να αφήσαμε μόνο τον κάθε στην ηλικία. Οι δασκαλοί με είχανε απ' τις κλωσιές ταράξει. Αλλά άνοιξε κι αλλού καλά. Οκ. Φως μου Κωνσταντίνο. Το βάιμπαρε. Λοιπόν, ποιος ήταν να σχολιάσει και στο τέλος. Ποια είναι η ανατολή αγαπημένη στιγμή του επεισοδίου? Νομίζω η αγαπημένη στιγμή μου φαίνεται φάνη. Είναι εκεί που είναι η Ελένη μέσα στο δωμάτιο της και βάφει τα νύχια, διαβάζει το περιοδικό, έχει φάει τη σοκολατάκια της και με τη μουσική έτσι. Μπαίνει ο Κωνσταντίνος στην πιάνη της, λέει γιατί δεν μελετάς και αυτή μελετάω, πώς δεν μελετάω. Και παίρνει το περιοδικό. Ο κατακοσμός και είναι τα string θα μπορεθούν φέτος σε έντονα χρώματα. Και είναι λίγο, ξέρεις τα βρακάκια. Σε ερώτηση που δεν αυτή είναι το πρόβλημα. Να δω τις μελέτες σου, Ελένη. Τα string θα φορεθούν φέτος σε έντονα χρώματα. Ξέρεις τα βρακάκια. Εμένα αγαπημένη στιγμή στο επεισόδιο ήταν όλες τις στιγμές που η Ελένη κακοποιούσε τη Ματίνα. Όταν της τραβούσε τα μαλλιά, την έκανε έτσι το τέτοιο, ότι έτσι της λέει αν μιλήσεις θα σου σπάσεις. Μην πεις τίποτα, Καρφί! Μην πεις τίποτα!
Εμένα οι αγαπημένες μου στιγμές ήταν με τον Μάνθα. Ναι, το τι τραβάω για ένα σουτιέν. Μου άρεσε πάρα πολύ σαν το... Γιατί ήταν απλά προσπαθούσε να ζήσει τη ζωή του. Πήγε να διαβάσει την εφημερίδα του, καθόταν έκανε το τσιγαράκι του, αλλά και έτρωγε ξύλο, ό,τι και να γινόταν. Έπρεπε ξύλο. Και πώς θα λέγεις το επεισόδιο, Γιάννη μου? Το επεισόδιο ήταν πάρα πολύ καλό. Θα του έδινα το 10 αν ήταν λίγο πιο lore-based. Okay. Γι' αυτό νομίζω θα του δώσω ένα 9,6. Το επεισόδιο μου άρεσε και εμένα πάρα πολύ. Είχε πάρα πολύ καλά αστεία. Κομικά νομίζω είναι τα πιο γεμάτα επεισόδια με καλά αστεία που γέλασα. Το πέμπτο επεισόδιο κομπλέ είναι πάρα πολύ επεισόδιο, αλλά δεν ξέρω αν είναι δεκάρι σαν τα άλλα δεκάρια που έχουμε δει. Για μένα είναι ένα 9. Είναι ένα πολύ καλό 9. Εσένα, Ανατολή? Θα πω και εγώ ένα 9,5 γιατί ήταν όντως πολύ ωραία δομημένο και είχε αρκετά αστεία. Ναι. Και με αυτό ήρθε ένα ακόμα επεισόδιο χάρη σε Summerverse στο τέλος του. Στο τέλμα του, θα λέει κανείς. Καλή συνέχεια. Πώς δεν πήγαινες κανείς.